Κοιτάξτε, καταρχάς η κατάσταση όπως περιγράψανε και οι προηγούμενοι ομιλητές είναι όντως τραγική. Είναι πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα και ειδικά κοντά στις σχολές που υπάρχουν, να μιλήσω εγώ για την Αθήνα, και με μια εμπειρία σαν επαρχιώτης φοιτητής, θα είναι πάρα πολύ ψηλά. Είναι της τάξης των 300-500, μπορεί σε κάποιες περιοχές να χτυπήσει και τα 600 ευρώ, και πιο μακριά από τις σχολές δηλαδή, ή μετά για πιο μικρά 350 με 300 ευρώ για σπίτια τρύπες όπως περιέγραψα. Η λύση λοιπόν που αναζητάτε είναι να η συγκατοίκηση είναι με δύο και τριών ατόμων. Είναι η καλύτερη λύση για να τα βάλετε πέρα. Όλα αυτά τα πράγματα είναι κάποια πράγματα τα οποία τα προσπαθούν οι φοιτητές και προσπαθούν να βρουν και ένα συγκάτοικο. Πάντως το πρόβλημα δεν είναι εκεί. Το πρόβλημα είναι ότι φέτος, λόγω και της κατάστασης που έχει δημιουργηθεί με την ακρίβεια, τίθεται το θέμα ότι υπάρχουν φοιτητές οι οποίοι μπορεί να μην καταφέρουν να σπουδάσουν γιατί δεν θα βρουν σπίτι. Γιατί η κατάσταση στις εστίες που υπάρχουν, τις φοιτητικές εστίες, είναι όντως τραγική. Είναι διαγωνισμός φτώχειας για να μπεις, οι περισσότεροι μένουν απ' έξω. Διαχρονικά τώρα βλέπουμε και με ευθύνη όλων των κυβερνήσεων που έχουν περάσει, βλέπουμε 300 παιδιά έξω από τις εστίες της Αθήνας και του ΕΚΠΑ. Μιλάω συγκεκριμένα τώρα. Και είναι τραγικό αυτό που μόλις είπατε, ότι πολλά παιδιά μπορεί να μην μπορέσουν να σπουδάσουν επειδή ακριβώς δεν βρήκανε σπίτι στην πόλη που πέρασαν. Και εμείς έχουμε να πούμε τώρα κάποια συγκεκριμένα παιδιά, και εγώ σαν πρόεδρος του φυσικού να πω καταρχάς συγχαρητήρια που περάσανε στις Πανελλήνες και όλη αυτή την προσπάθεια, μην παρατήσουν τα όνειρά τους. Εμείς είμαστε εδώ πέρα και έχουμε πάρει πολλά μέτρα και έχουμε οργανώσει και ολόκληρο αγώνα αλληλεγγύης. Καταρχάς για να ενημερώσουμε, να φιλοξενήσουμε άμα χρειαστεί κάποιο. Υπάρχουν δηλαδή φοιτητές που έρχονται σε εσάς και με αυτό το πρόβλημα. Ναι. Και τι σας λένε, τι ζητούν και πώς μπορείτε εσείς να τους βοηθήσετε ο Σύλλογος Φοιτητών. Θα σας πούμε. Καταρχάς τους ενημερώνουμε για την κατάσταση. Τους ενημερώνουμε ότι ακόμα και επαρχιώτης φοιτητής να είσαι και να μην είσαι από την Αθήνα, δεν χρειάζεται να βρεις σπίτι που είναι πολύ κοντά στη σχολή σου. Υπάρχει το μετρό, υπάρχουν τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Τους ενημερώνουμε άμα ξέρουμε κάποια προσωπική πληροφορία για κάποιο σπίτι. Και στην τελική αυτό που κάνουμε είναι να οργανώσουμε τον αγώνα μέσα στις σχολές μας, ώστε να ανοίξουν τώρα οι εισδοχές για τις εστίες. Γιατί υπάρχουν πολλά παιδιά τα οποία δικαιούνται να μπουν στις εστίες, δεν μπαίνουν και μαθαίνουν ότι θα μπουν στα μέσα του εξαμήνου. Δηλαδή, ένας φοιτητής τρεις μήνες, τέσσερις, τι κάνει, δεν ξέρει αν θα μείνει στην τελική. Απαιτούμε μηνιαίο στεγαστικό επίδομα της τάξης των 300 ευρώ για όλους τους φοιτητές που νοικιάζουν, το οποίο είναι σοβαρό. Να αναγερθούν νέες εστίες, να ανακοινιστούν οι παλαιότερες. Να ανακοινιστούν. Σε τι κατάσταση είναι οι εστίες, κύριε Δέμο, μέσα? Κοιτάξτε, οι εστίες μέσα είναι σε αρκετά τραγική κατάσταση. Μπορεί εγώ να μην είμαι εστιακός φοιτητής, αλλά έχω επαφή και έχω περάσει και από τις εστίες βόλτα. Υπάρχει μουχλά στους τοίχους, υπάρχουν δωμάτια τα οποία δεν είναι κατοικήσιμα, υπάρχουν πολλά προβλήματα ακόμη στο φαγητό, για δηλητηριάσεις, ακουγόντουσαν παλιά διάφορα. Με τα πλυντήρια, οι φοιτητές, ακόμη και οι εστιακοί που καταφέρνουν να μπουν να αντιμετωπίζουν πολλά προβλήματα. Παρ' όλα αυτά, ούτε αυτοί το βάζουν κάτω και συνεχίζουν και έναν αγώνα για τα δικαιώματά τους και μέσα στην εστία. Ξέρω, κύριος Δέμος, τις τιμές που υπάρχουν στις περιοχές εκεί στην ευρύτερη περιοχή. Κοιτάξτε, ειδικά στην περιοχή του Ζωγράφου, ναι, τα νίκια είναι πολύ αυξημένα. Μπορώ να μιλήσω και εκπείρας κιόλας. Εγώ έμενα για χρόνια στην περιοχή του Ζωγράφου. Βέβαια, πέρσι, όπως είπατε και προηγουμένως, αυξήθηκε το νίκιο κατά 200 ευρώ. Οπότε στην ουσία μας πετάξαν έξω. Εμείς που μένουμε εκεί πέρα και γενικά και η κατάσταση και από άλλους συναδέλφους που μένουν εκεί πέρα ήταν πολύ αυξημένα τα νύχια. Πολλά σπίτια έχουν γίνει Airbnb, έτσι. Είναι και αυτό το βασικό αίτιο της ιστορίας για το οποίο μειώνονται η προσφορά. Η ζήτηση είναι σταθερά αυξημένη, οπότε οι τιμές πάνε στο Θεό. Κοιτάξτε, πάντως κανονικά ένας φοιτητής, ειδικά ο οποίος δεν έχει και μεγάλο εισόδημα και δεν μπορεί η οικογένειά του να ικανοποιήσει αυτό το 400-500 ευρώ ενίκιο, θα έπρεπε να μένει στις εστίες. Ναι. Και αυτό είναι και ένα μεγάλο πρόβλημα για τους φοιτητές, ότι δεν είναι σίγουρο ότι αν θα έρθουν στην Αθήνα θα καταφέρουν να σπουδάσουν. Παρ' όλα αυτά εμείς τους ενημερώνουμε και τους λέμε ότι δεν πρέπει να το βάζεις κάτω. Γιατί έχουμε και από παλαιότερα μεγάλη πείρα το ότι υπήρχαν πολλοί φοιτητές οι οποίοι, μιλάω για το ΕΚΠΑ τώρα συγκεκριμένα, επειδή εγώ στο φυσικό είμαι, δεν είχαν περάσει στην εστία. Παρ' όλα αυτά, με αγώνα εξαμήνων, αγώνα χρόνου, καταφέρανε στην τελική μετά από καιρό να πάρουν ένα δωμάτιο. Παρ' όλα αυτά, το οποίο ακούγεται τραγικό, δηλαδή ότι δίνουμε αγώνα ώστε ένας φοιτητής να μπορεί να μείνει στον τόπο που πέρασε και να μην παρατήσει σπουδές του. Πρακτικά έχετε κάποιον τρόπο επικοινωνίας που ενημερώνετε εσείς τους άλλους φοιτητές, για παράδειγμα αυτοί που φοιτητές που πέρασαν τώρα σε κάποια πόλη, στην Αττική, στην Πάτρα κλπ. Έχετε κάποιο τρόπο να τους ενημερώνετε μέσω της τεχνολογίας, μέσω των social media, για να ενημερωθούν οι άνθρωποι το πού μπορούν να βρουν σπίτι κλπ, αν υπάρχουν ευκαιρίες?
Κοιτάξτε, εμείς αυτό που έχουμε κάνει, καταρχάς τις σελίδες που έχουν οι σχολές μας στο Facebook, στα υπόλοιπα social media, υπάρχουν, κυκλοφορούν αρθράκια, κυκλοφορεί και μια φωτογραφία του μετόπου αγώνα σπουδαστών, το οποίο είναι Πανελλαδική Συμπυρώση Φοιτητικών Συλλόγων, όπου υπάρχουν τηλέφωνα εκλεγμένων προέδρων, συνδικαλιστών όλης της Ελλάδας. Οπότε εμείς καλούμε τους φοιτητές να μας καλέσουν στο τηλέφωνο, να έρθουν σε επικοινωνία μαζί μας, να δούμε και εμείς τι μπορούμε να κάνουμε στο τηλέφωνο. Για τις φοιτητικές εστίες που μιλάμε, πόσο κόσμο μπορεί να φιλοξενήσουν, ή διαχρονικό είναι το πρόβλημα στην Ελλάδα, ότι οι φοιτητικές εστίες, τα δωμάτια δηλαδή, στις εστίες δεν φτάνουν για όλους τους φοιτητές, τουλάχιστον για όλους τους φοιτητές που έχουν ανάγκη να μείνουν εκεί. Ποιο ποσοστό εσείς θα δίνατε από τους πρωτοετείς που περνάνε σε μια πόλη μπορούν να μείνουν τελικά σε εστία? Κοιτάξτε, συνήθως από ό,τι είδα και στις εστίες της Κρήτης και από τις εστίες της Αθήνας, αυτό που ακούμε είναι συνήθως ότι δεν μπαίνουν ή μπαίνουν αντίστοιχα οι μισοί. Το οποίο είναι μεγάλο ποσοστό, το 50% να μένει εκτός των εστίων που τις δικαιούται. Γιατί άμα δείτε και τα κριτήρια, άμα τις δικαιούσε, τις έχει και ανάγκη. Συγγνώμη, το 50% από όλους που από όλους τους πρωτοετείς ή από τους πρωτοετείς που έχουν ανάγκη, όπως είπατε, να μείνουν στην εστία, ενώ που κάνουν αίτηση? Το 50% αυτό που κάνουν αίτηση. Δεν μπορούμε να ξέρουμε πώς μένουν εκτός. Yeah. Είναι πολύ μεγαλύτερο το ποσοστό, καταλαβαίνετε. Γι' αυτό το διευκρινίζω, ναι. Μπαίνουν ελάχιστες εστίες, άμα βάλουμε όλους φοιτητές. Γιατί το 50% όλων των πρωτοετών είναι τεράστιο νούμερο. Ναι, ισχύει. Πάντως υπάρχουν και τεράστια πανεπιστήμια τα οποία δεν έχουν εστία. Το Πάντιο Πανεπιστήμιο, το Παπί, το Πανεπιστήμιο Πειραιά και άλλα ιδρύματα δεν έχουν δικιά τους εστία. Ναι. Οπότε φοιτητές από εκεί πέρα δεν μπαίνουν σίγουρα σε εστία.